Θα σας δείξω πως μπορούμε να δούμε τηλεόραση στο Tesla ενώ περιμένουμε. Πρώτα απ' όλα ανοίγουμε τον browser και στα αγαπημένα έχω αποθηκεύσει το site ebettheater.gr. Υπάρχει και το com, το οποίο είναι το αγγλικό, αλλά εμείς θα πάμε εδώ πέρα στο ελληνικό. Μετά θα επιλέξω κάτω που λέει ολόκληρη οθόνη. Αυτό ουσιαστικά μου ανοίγει λίγο μέσω στο YouTube, αλλά εγώ θα πατήσω go to site εδώ. Και τώρα έχω εφαρμογές οι οποίες είναι στην πληροθόνη. Έχοντας ένα λογαριασμό Κοσμοτέ TV, μπορώ να πάω να δω και ταινίες ή πολύ απλά να βάλω να βλέπω τηλεόραση. Κουρμπέλης, Αυτό είναι όλο.